Μία αστυνομικός και ο τυροκαυτερός κάνουν βόλτες και μαγειρεύουν εν δράση. Αυτό πραγματεύεται το δεύτερο παιδικό βιβλίο «Μικροί μάγειρες και συνταγές αγάπης» της αστυνομικού Φωτεινής Κωνσταντοπούλου. Στόχος τα έσοδα να πάνε στη στήριξη ευάλωτων ομάδων. Μια λαχταριστή περιπέτεια με γερές δόσεις χιούμορ που βοηθά τους μικρούς αναγνώστες να ανακαλύψουν τη θρεπτική αξία του τυριού. Η βραβευμένη από τον ΟΗΕ συγγραφέας και αστυνομικός Φωτεινή Κωνσταντοπούλου παρουσίασε το νέο της παιδικό βιβλίο με τίτλο «Ο Τυροκοφτερός», που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ελληνοεκδοτική. Ο Τυροκοφτερός είναι το πρώτο βιβλίο από μια σειρά που λέγεται «Περιπέτειες που τα σπάνε». Τα παιδιά μέσα από μια αστεία, από αυτήν την αστεία και δροσερή περιπέτεια θα μάθουν τη διατροφική αξία του τυριού και θα λύσουν επίσης πάρα πολλές ασκήσεις και θα κάνουν παιχνίδια που θα τα βοηθήσουν στην κατανόηση. Στην εκδήλωση, η συγγραφέας εγγενίασε την ανθρωπιστική δράση «Μικροί μάγειρες και συνταγές αγάπης», η οποία αποτελεί μέρος ενός νέου εκπαιδευτικού προγράμματος για τη στήριξη επισιτιστικά ευαίσθητων κοινωνικά ομάδων σε συνεργασία με το Μουσείο Ελληνικής Γαστρονομίας και τη μη κερδοσκοπική οργάνωση «Μπορούμε». Στις δύσκολες μέρες που διανύουμε, το να μπορείς να προσφέρεις κάτι και εσύ σε ανθρώπους που το έχουν ανάγκη δεν είναι δεδομένο, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Τα παιδιά καλούνται να μαγειρέψουν μαζί μας, να δημιουργήσουν, να λερωθούν, όλα αυτά με στόχο να βιώσουν πιο βιωματικά τη σχέση τους με τη διατροφή. Η παρουσίαση του βιβλίου της Φωτεινής Κωνσταντοπούλου «Τυροκοφτερός, περιπέτειες που τα σπάνε» έκλεισε με μια έκπληξη για τα παιδιά που απόλαυσαν την παράσταση του τυροσαλπιστή και είχαν την ευκαιρία να μάθουν πώς να φτιάχνουν λαχταριστές τυρόπιτες.